Μετά το τρίτο σκαλί του βάθρου, στα 10 μέτρα με αεροβόλο πιστόλι, η Άννα Κορακάκη στοχεύει στην κορυφή και στα 25 μέτρα. Άλλωστε, πριν από 2 χρόνια το είχε εκμυστηρευτεί. Στόχος της είναι ένα χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο. I wish I knew, I get to know what I'll be doing in 10 years from now, but I hope to be gold medalist in the Olympics. Η 20χρονη απόψε το βράδυ θέλει να γράψει ιστορία και να προσθέσει το δεύτερο κρίκο στην αλυσίδα των γαλανόλευκων μεταλλίων στους 301ους Ολυμπιακούς Αγώνες. Στο πρώτο σκέλος των προκριματικών, η Χάλκινη Ολυμπιονίκης μας ήρθε πρώτη με 297 πόντους. Εκπληκτική κούρσα για τη Σοφία Σουμανάκη και την Κατερίνα Νικολαίδου στον ημιτελικό του δίπλου σκι. Τα κορίτσια της Κοπηλασίας τερματίζουν στην πρώτη θέση και πανηγυρίζουν. Πέτυχαν το δεύτερο καλύτερο χρόνο και σφράγισαν το εισιτήριο για το μεγάλο τελικό της Πέμπτης. Την τέταρτη θέση στη δεύτερη ημιτελική σειρά και το εισιτήριο για το μεγάλο τελικό στη Τετράκοπο Ελαφρών Βαρών πανηγύρισε το ελληνικό πλήρωμα με τους Μαγδάνη, Ντούσκο, Πέτρου, Γιάνναρο και την Πέμπτη θα διεκδικήσουν ένα μετάλλιο. Πλώρη για βάθρο έχει βάλει και ο Βίρον Κοκαλάνη στην ιστιοκλοεία. Μετά τις 3 πρώτες ιστιοδρομίες, ο Έλληνας πρωταθλητής βρίσκεται στην τρίτη θέση στην κατηγορία RSX. Τερμάτισε δεύτερο στην πρώτη και στη δεύτερη ιστιοδρομία, αλλά είναι έκτος στην τρίτη. Πάω να κυνηγήσω τη διάκριση, θα δώσω τον καλύτερο μου αυτό και ελπίζω να μου βγει σε καλό. Υψηλές βλέψεις έχει και η εθνική μας ομάδα πόλο των ανδρών. Τα παλικάρια του Θοδωρή Βλάχου κοίταξαν στα μάτια το μεγαθύριο του πόλο και αναδείχθηκαν ισόπαλα 9-9 με τους Σέρβους παγκόσμιους πρωταθλητές. Στην άμυνά μας ήμασταν Σερβία. Απλά. Αυτά που παίζει η Σερβία τα τελευταία 2 χρόνια και τον τρόπο που παίζει, εμείς σήμερα το κάναμε σε υπέρτατο βαθμό. Ήταν το κλειδί της εμφάνισης αυτής και με αυτόν τον τρόπο μείναμε μέσα στο παιχνίδι. Όχι μόνο μείναμε, ήμασταν συνέχεια μπροστά. Επόμενος αντίπαλος του αντιπροσωπευτικού μας συγκροτήματος η Ουγγαρία και με νίκη η ελληνική μας ομάδα στοχεύει στην πρώτη θέση του ομίλου. Τρόμο στην Αθήνα, μέρα μεσημέρι, με πολύ ωραία, μάλιστα ομοιρία. Ακριβώς. Επί 2 ώρες λοιπόν από τις 2 και 4 μέχρι τις 4 και 5, οι 4 κακοποίοι, οι 4 ληστές είχαν κρατήσει ομήρους συνολικά 13 άτομα, 8 υπαλλήλους και 5 πελάτες, αλώνιζαν επί 2 ώρες μέσα στην τράπεζα και άρπαξαν τα πάντα και όλα αυτά σε απόσταση αναπνοής από το κτίριο της αστυνομίας στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Σύμφωνα λοιπόν με τις αποκλειστικές πληροφορίες του Α, έφτασαν εδώ 4 άτομα. Το πιο πιθανό είναι ότι έφτασαν πεζοί. Μπήκαν αρχικά μέσα οι 2 που κρατούσαν 2 μεγάλα σακ βουαγιάς και είχαν μακρύκανα όπλα, το πιο πιθανό είναι Καλάζνικοφ και αμέσως μετά μπήκαν και οι άλλοι 2. Έβγαλαν λοιπόν τα όπλα από τα σακ βουαγιάς και άρχισαν να φωνάζουν στους υπαλλήλους και τους πελάτες. Τους κλείδωσαν όλους μέσα σε ένα δωμάτιο, κράτησαν ελεύθερη μόνο μία γυναίκα, τη διευθύντρια της τράπεζας, η οποία αναγκάστηκε και τους έδωσε αρχικά χρήματα από τα ταμεία που υπήρχαν. Στη συνέχεια την υποχρέωσαν και τους άνοιξε το χρηματοκιβώτιο. Σύμφωνα με πληροφορίες, το χρηματοκιβώτιο εκείνη την ώρα είχε μέσα 60.000 ευρώ και αμέσως μετά την υποχρέωσαν και τους κατέβασε στο υπόγειο, όπου εκεί είναι οι θηρίδες. Η διευθύντρια λοιπόν έμεινε έξω από το χώρο των θηρίδων και την απειλούσε με ένα όπλο ένας από τους ληστές και οι άλλοι 3 με τροχούς άνοιξαν συνολικά 21 θηρίδες. 20 θηρίδες πελατών, ιδιωτών και μία θηρίδα της τράπεζας. Όλο αυτό λοιπόν κράτησε 2 ώρες. Δεν πήρε χαμπάρι απολύτως κανένας και μιλούμε για τη Λεωφόρο Κηφισίας, ένα πολυσύχναστο σημείο. Τα 4 άτομα, οι 4 ληστές, σύμφωνα με πληροφορίες, μιλούσαν όχι πολύ καθαρά ελληνικά και ήταν μεταμφιεσμένοι. Φορούσαν μάσκες, θα σας πω πως ακριβώς μου τις περιγράφουν αστυνομικοί. Κάτι σαν μάσκες σιλικόνης, κάποιες πολύ λεπτές μάσκες, σαν αυτές που φοράνε ηθοποιοί, λένε, και ήταν βαμμένοι και με χρώματα. Αφού λοιπόν πήραν όλα αυτά τα χρήματα, και φυσικά δεν γνωρίζει κανείς τι είχαν μέσα οι θηρίδες, έφυγαν από εδώ. Το πιο πιθανό είναι ότι έφυγαν και πάλι πεζοί, αφού έβγαλαν φυσικά τις κουκούλες, και σε κάποιο σημείο λίγο πιο πάνω στη Λεωφόρο Κηφισίας τους περίμενε κάποιο αυτοκίνητο για να τους παραλάβει και να φύγουν. Είναι μια ληστεία κινηματογραφική. Έχει να συμβεί δεκαετίες στην Αθήνα, με ομοιρία περίπου 2 ωρών. Είναι μια ληστεία για την οποία ενημερώθηκε φυσικά και η Αντιτρομοκρατική Υπηρεσία. Την έρευνα την έχει προς το παρόν η ασφάλεια. Είναι λοιπόν εδώ
Από τις 4 και 5 όταν έφυγαν οι ληστές, η διευθύντρια ειδοποίησε αμέσως το 100, πήρε στην άμεση δράση. 2 ώρες αργότερα λοιπόν έφτασε η αστυνομία και τα εγκληματολογικά εργαστήρια αυτή τη στιγμή κάνουν φύλο και φτερό το χώρο μέσα και προσπαθούν να πάρουν αποτυπώματα και από το ισόγειο αλλά και από το υπόγειο όπου ήταν προσαγωγές η 21 θηρίδες. Έχουμε ηρώ για την υπόθεση. Προσαγωγές έχουμε για την υπόθεση. Αμέσως άρχισαν, όπως καταλαβαίνουμε, αναζητήσεις οι οποίες θα είναι σε εξέλιξη. Έγιναν 3 προσαγωγές αρχικά στο αστυνομικό τμήμα Αμπελοκήπων, αλλά σύμφωνα με πληροφορίες δεν έχουν καμία σχέση αυτοί οι 3. Και καταλαβαίνουμε όλοι ότι ένα τόσο καλά οργανωμένο σχέδιο, επί 2 ώρες να λωνίζουν μέσα στην τράπεζα και κανείς να μην πάρει χαμπάρι, σίγουρα θα έφυγαν και με όλα τα μέτρα ασφαλείας και δεν θα διακινδύνευαν φυσικά να πέσουν στα χέρια της αστυνομίας. Υπάρχουν βίντεο φυσικά στη Λεωφόρο Κηφισίας, όπως επίσης και στο υποκατάστημα της τράπεζας, τα οποία η αστυνομία θα τα συλλέξει για να δει τις κινήσεις τους. Και μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει γνωστό πλην από τις 60.000 ευρώ που είχε το χρηματοκιβώτιο τι ακριβώς μπορεί να πήραν. Και για τις θηρίδες είναι δεδομένο ότι δεν θα το μάθουμε προφανώς ποτέ. Οδηγίες προς όλους τους ελεγκτικούς μηχανισμούς για εξαντλητικούς ελέγχους σε όλη την αγορά εδώ στη Γενική Γραμματεία Εσόδων. Στόχος και πάλι βεβαίως η αύξηση των εσόδων, όμως στο παιχνίδι, όπως θα μας πει τώρα ο Νίκος Ροκάκος, μπαίνουν πλέον και οι καταναλωτές που θα δέχονται τον έλεγχο. Ρίτσα, οι έλεγχοι θα είναι σαρωτικοί στην αγορά. Ξεκινούν οι ελεγκτικοί μηχανισμοί σύμφωνα με κύκλο της Γενικής Γραμματείας Εσόδων και οι έλεγχοι θα είναι προληπτικοί και ευνηδιαστικοί. Και μάλιστα θα γίνονται έλεγχοι και σε καταναλωτές, όπως πολύ ορθά είπες. Στόχος, η αύξηση στα έσοδα και η τήρηση του προϋπολογισμού, ενώ οι έλεγχοι θα είναι στοχευμένοι σε συγκεκριμένους κλάδους που είναι ύποπτοι για τη μεγάλη φοροδιαφυγή. Μεταξύ των άλλων, από την εγκύκλιο προκύπτει ότι οι ελεγκτές θα την στείνουν, όπως λέμε, έξω από επιχειρήσεις και θα ζητούν αποδείξεις από τους πελάτες. Εάν δεν έχουν απόδειξη οι πελάτες, τότε θα εισβάλλουν στην επιχείρηση και θα κάνουν έλεγχο. Επίσης, αν δεν έχουν εκδοθεί πάνω από 10 αποδείξεις ή η αξία τους είναι άνω των 500 ευρώ, κλείνει η επιχείρηση για 48 ώρες. Η επιλογή των ελέγχων θα γίνεται με τη φορολογική συμπεριφορά των φορολογουμένων. Συνδρομή της αστυνομίας θα έχουμε για παραβατικές συμπεριφορές, ενώ αναδιάδεστα είναι οι ελεγκτές και βεβαίως δεν θα γνωρίζει ο ένας τον άλλο. Και να έρθουμε τώρα στη συνάντηση Πούτιν-Ερντογάν, 9 μήνες μετά την κατάρριψη του ρωσικού αεροσκάφους και τη ρήξη στις σχέσεις τους. Το κλίμα δεν ήταν πάντως πανηγυρικό, ενώ φανερή ήταν και η αμηχανία μεταξύ των δύο ηγετών. Ο πάγος έλειωσε. Τετατέτ Ερντογάν-Πούτιν στην Αγία Πετρούπολη. Και έγινε το θέλημα του Σουλτάνου Ερντογάν μετά πολλών κόπων και προσπαθειών. Ο Ταγίπ Ερντογάν σφίγγει το χέρι του Βλαντίμιρ Πούτιν 9 μήνες μετά την κατάρριψη του ρωσικού σκόη και το πάγωμα των διπλωματικών σχέσεων μεταξύ των δύο χωρών. Ωστόσο, ο Ρώσος πρόεδρος δεν φαίνεται να περίμενε τον Ερντογάν με ανοιχτές αγκάλες. Βαρύς πηγαίνει πάνω κάτω περιμένοντας τον Τούρκο ομολογό του. Με χαμόγελο αμηχανίας, ο Ταγίπ Ερντογάν μπαίνει στο γραφείο που τον περιμένει ο τσάρος της Ρωσίας. Η χειραψία μεταξύ των δύο ανδρών θα μπορούσε να χαρακτηριστεί από χλιαρή έως τυπική. Ο Ταγίπ Ερντογάν κοντοστέκεται μπροστά από την καρέκλα του. Σκέφτεται να καθίσει, αλλά τελικά αλλάζει γνώμη. Η κυριαρχία του Πούτιν είναι εμφανής. Κάθεται με το χέρι ακουμπισμένο στο μπράτσο της καρέκλας και τα πόδια ανοιχτά, ενώ ο συνομιλητής του είναι σφιγμένος και μοιάζει να κρέμεται από τα χείλη του Ρώσου Προέδρου. Το δεξί του παπούτσι είναι στραμμένο προς τα μέσα, ένδειξη ανασφάλειας. Από την άλλη πλευρά, το βλέμμα του Πούτιν είναι παγωμένο και στραμμένο στο πάτωμα, μυδιά και δαγκώνει τα χείλη του. Κουνά συνεχώς τα πόδια του. We agreed to renew main mechanisms of our cooperation, our trade and economic cooperation. The very important place in this is energy sector. We have discussed matters and decided to improve the relationship between Turkey and Russia, Russian Federation, to the levels. Αναλυτές κάνουν λόγο για συνάντηση που γίνεται για το Θεαθήνε με τα καυτά θέματα να είναι αδύνατο να λυθούν. Τα θέματα αγκάθια στην ατζέντα των δύο ηγετών είναι η κατάρριψη του ρωσικού Σουκόη που οδήγησε στη ρήξη Άγκυρα και Μόσχα, η διαφορετική πολιτική των δύο χωρών στην καταπολέμηση του Ισλαμικού κράτους, το Συριακό με τη Ρωσία να στηρίζει τον πρόεδρο Άσαντ και το Κουρδικό.
Λίγο πριν αναχωρήσει για την Αγία Πετρούπολη, ο Σουλτάνος Ερντογάν χαρακτήριζε τον Βλαντίμιρ Πούτιν αγαπημένο φίλο, στέλνοντας σαφές μήνυμα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι υπάρχουν και αλλού πορτοκαλιές. Burada Rusya ve Türkiye beraber adım atmak suretiyle biz bu işi çözmeliyiz diye düşünüyorum. Bunu genişletelim diyorsak daha önce de ben değerli dostum Vladimir'le bunları konuştum. Yani gerekirse buna İran'ı katabiliriz. Δένονται από την κοινή απογοήτευση και καχυποψία που αισθάνονται έναντι της Δύσης και θέλουν να στείλουν ένα μήνυμα ανυπακοής απέναντι σε αυτήν. Ωστόσο, υπάρχουν σαφείς περιορισμοί στους σχέσεις τους, οι οποίοι απορρέουν κατά κύριο λόγο από τις σοβαρές διαφωνίες που έχουν οι δύο χώρες, κυρίως στο ζήτημα της Συρίας. Είχαμε ένα περίεργο ατύχημα λίγο πριν μετά τις 3 το μεσημέρι σε εγκαταστάσεις του Αντένα στο Μαρούσι. Από αυτά που πρέπει να σου πω συμβαίνουν πάρα πολύ σπάνια. Εκδηλώθηκε μικρής έκτασης φωτιάς στο ισόγειο που βρίσκεται ο μετασχηματιστής της ΔΕΗ. Η πυροσβεστική υπηρεσία αλλά και οι άνθρωποι της ΔΕΗ που έφτασαν στο κτίριο του Αντένα δηλώνουν ότι εξετάζουν τα αίτια που προκάλεσαν την πυρκαγιά και που είχε ως αποτέλεσμα τη διακοπή του σήματος σταθμού. Ρίτσα, εδώ πρέπει να σου πω ότι η διοίκηση του Αντένα δεν προβαίνει σε κανένα απολύτως σχόλιο και αναμένει την επίσημη έκθεση από την έρευνα που πραγματοποιούν οι αρχές αντιμετωπίζοντας το περιστατικό με νυφαλιότητα και ψυχραιμία και με κύριο γνώμονα την ασφάλεια των εργαζομένων αλλά και την επιτέλεση της κύριας αποστολής του Αντένα που είναι η ενημέρωση και η άρτια μετάδοση του προγράμματος σταθμού και γι' αυτό περιορίζεται στην ανακοίνωση που εξέδωσε πριν από λίγο το γραφείο τύπου του Αντένα και στην οποία αναφέρεται ότι ένα βραχυκύκλωμα μικρής έκτασης σε εγκαταστάσεις του Αντένα είχε σαν αποτέλεσμα την προσωρινή διακοπή της ηλεκτροδότησης και κατά συνέπεια τη διακοπή του τηλεοπτικού σήματος σταθμού. Γίνονται εντατικές προσπάθειες για την άμεση αποκατάσταση της βλάβης για την επαναφορά του σήματος σταθμού. Η σχετική καθυστέρηση στην επίλυση του τεχνικού προβλήματος οφείλεται στις απαραίτητες ενέργειες των υπηρεσιών της ΔΕΗ και της πυροσβεστικής για λόγους ασφαλείας. Βγαλμένη από σενάριο κινηματογραφικής ταινίας, μοιάζει η ιστορία της Αναΐς και της Σαμάνθα που γεννήθηκαν στη Νότια Κορέα και αμέσως δόθηκαν για υιοθεσία. Μεγάλωσαν σε διαφορετικές χώρες, μη γνωρίζοντας η μία την ύπαρξη της άλλης, μέχρι που μια φίλη της Αναΐς την προκάλεσε να δει ένα βίντεο στο YouTube με κάποια που της έμοιαζε καταπληκτικά. This time it was really different. I felt something was strange. I felt we could be from the same family. I couldn't tell exactly. I thought she was younger, so maybe she would have been a half sister or a cousin. You know, when I saw her her friend request, I thought it was a picture of me, and my friend was a really popular YouTuber, so I thought maybe it was a fan page for him. And then I clicked into it and saw that it wasn't me, it was her, and I was kind of blown away. But then when I accepted the friend request, I finally got her message. And when I was reading through her message, somehow it made sense. Μετά από επικοινωνία και βασισμένη στη λεπτομέρεια πως οι δύο είχαν γεννηθεί την ίδια μέρα στο ίδιο μεευτήριο, η Σαμάνθα ταξίδευσε από τις Ηνωμένες Πολιτείες στο Βέλγιο για να συναντήσει την Αναΐς. I have been to Korea a year before and looked over my records and there was nothing about any really relative, so it was pretty amazing when I got her message. Η εξέταση DNA επιβεβαίωσε πως αυτή δεν ήταν μια απλή ομοιότητα και η ιστορία των δίδυμων αδελφών κάνει σήμερα το γύρο του κόσμου.